Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο 2Tube Station. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να κερδίσετε περισσότερο free space στο Dropbox. Πηγαίνουμε στην μπάρα και στο εικονίδιο του Dropbox, κάνουμε ένα κλικ και ένα κλικ στο dropbox.com να μας βγάλει στη σελίδα απευθείας αυτόματα. Αν δεν είμαστε συνδεδεμένοι, βάζουμε τα στοιχεία μας και συνδεόμαστε. Κάνουμε ένα κλικ στο Get Free Space. Και ύστερα ένα κλικ στο Refer Friends του Dropbox. Βέβαια υπάρχουν και άλλοι τρόποι στο να παίρνουμε free space. Εγώ θα σας δείξω αυτόν τον τρόπο σήμερα. Οπότε κάνουμε ένα κλικ στο Refer Friends του Dropbox. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, βάζουμε το email του φίλου μας που θέλουμε να στείλουμε την πρόσκληση. Δεξιά πατάμε το Send και το έστειλε. Για να πάρουμε όμως τα 500 MB θα πρέπει να κάνει ο φίλος μας I accept και να εγκαταστήσει το Dropbox. Αυτό είναι τόσο εύκολα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 2Tube Station, γεια σας.